χάσαμε το δρόμο αυτή τη στιγμή. Άσο πηθήκαν τα ένα τα ποτάμια. Τι το θέλαμε και εμπιστευτήκαμε πουλιά για οδηγούς. Εσύ φταίς που πίστευτες στις αρχές εκείνων τα ποτάμια μας πούλησε την κουρούνα. Θα σας πάει κατευθείαν στη χώρα των πουλιών, ξέρει αμ. Τη τύπνα τη ξέρει. Άντε να βρει τώρα τον Τηρέα που κάποτε ήταν άνθρωπος και μετά γίνε πουλί και πετάει παντού. Άγουρε παιδιά την πάθαμε, θα βοηθούμε. Εγώ είμαι ο Πιστέτερος και αυτός ο φίλος μου Ευελπίδης. Χαίρο πολύ. Παρομοίως. Λοιπόν θεατές, όσο και παράξενο σας φαίνεται, εμείς πήγαμε για πάντα την πρωτεύουσα. Τι να κάνουμε άλλο που σε είχα τα πει. Κίνηση, δακτύλιο, σκαυσαέρια, σκάνδαλα, λύστε, δίκες, δίκες και πάλι δίκες. Ουφ, άλλαξαν οι άνθρωποι. Έτσι και αντιστοίχαμε, μαύρη πεταβίσω μας. Ψάχνουμε για μια πόλη γαλλική, να ησυχάσουμε. Γι' αυτό και εμείς ψάχνουμε το Τηρέα, ο οποίος τώρα πιάνει καλαπετινός και θέλουμε να μας βοηθήσει σε όλους. Ευελπίδια, τι συμβαίνει, κάτι μου δείχνει κατά κύκλο. Κάτι θα λέμε καλά. Ηρακλή μου, γιατί το γιο είναι αυτό. Δεν ξέρω να το καταλαβώ, να περάσω. Ποιος με ψημιάμε τις κομμένες και τι με θέλει. Εμείς με το συμπάθειο. Ήρθαμε να σε παρακαλέσουμε να μας βρει μια πόλη ωραία, ήσυχη, καλή για ψάχνουμε. Μια πόλη ας πούμε με γαλάζιο ουρανό και καθαρό αέρα. Μια πόλη που δεν αποφασίζει. Δύσκολο πράγμα ζητάς. Πού να βρω τέτοιο μέρος. Ήρθανε στη μάμπη. Μια πόλη κάπως έτσι. Μα τη διαλύσανε. Τη διαλύσανε έτσι τα μικρά. Ε, όχι τα μικρά. Αρχικά την ανασυγκροτήσαμε. Ήρθατε να συγκρονήσαμε σε ένα βράδυ. Σου και τα νιάζει, είναι τέτοια. Είναι γκάλικα. Πω, πω, τι κατεβάζει, πού τρεμόρες, ωραία. Εσείς τα πουλιά δεν έχετε δικιά σας πολιτεία. Μα τώρα, πλάκα μας κάνεις, τι πολιτεία να μου πάνε σε θέλει. Πω, πω, ιδέα. Αυτά είναι σύνορα. Κάτω η γη πάνω στο βασίλειο των θεών, ίσως χρειαστούμε ένα τοπογράφο. Μα το δει, αυτή θα τα αναφέρω εσείς. Μια πολιτεία όπως θέλει πόρους, δεν έχει μόνο πόρους. Μα θα πληρώνουν πόρους οι θέοι, ε. Λαός, πουλιά, είναι εξουσία! Εξουσία! Τι εξουσία! Πώς εξουσιάζουμε τέτοιους ανθρώπους! Πρώτα απ' όλα δεν θα επιτρέπεται στην αέρα στην κοινωνία αν τα αεροπλάνα δεν πληρώνουν φόρους. Ύστερα δεν θα επιτρέπεται στους θεούς να κατεβαίνουν στη γη αν δεν πληρώνουν διόδια. Κι αν δεν το κάνουν! Τότε ας το εκβιάσετε! Δεν θα αφήσετε τη σύγκρανση της θεσίας να φτάσει στα ρωτούνια της. Θα πάω στον διπλά σας. Θα καλέσω να μείνετε εσείς εδώ να παρακολουθήσετε τη συνεργάμωση. Μα θέλει και ερώτημα. Πρέπει όμως όλα να τα ανακοινώσω τα πουλιά. Αυτό. Είναι εύκολο γιατί τους έχω διδάξει τη γλώσσα μας. Θα έρθω να ψηλήσουμε εδώ να. Και αμέσως θα κάνω προσκλητήριο. Έλα στη στρατιά μου. Πάση τον ίδιο σου. Έχουν τη μεγάλη παρέμβαση.
Κάκα, κάκα. Για λίγαλα. Για τα φτερά σου έτσι που τα φοράς μια με σου πουλιασμένη κόρτα. Αφήστε και πέστε μας τώρα τι κάνουμε. Πρώτα πρέπει να βρούμε ένα όνομα για την πολιτεία. Εγώ τον
συνειδητοποίησα, το είδατε. Και τώρα δουλειά. Μη ξεκινάς καμία δουλειά από τη συμμαθητική σου. Ποιος είναι πάλι αυτό? Ο κοσμολόγος. Τι είναι αυτό? Λέω κοσμούς και βάζω κάτι. Θα σου λέω το μέλλον. Δώσε λέω σκόπια και τα πες μου το ζώδιό σου και σου πω τι λένε κάτι. Θες να σε κάνω εγώ ένα διστάστρα? Έλα να σου πω ένα χρησμό. Να σου πω εγώ ένα χρησμό που βλέπω τώρα στα... Αν έρθει ένας που λέει ότι είναι χρησμολόγος, τότε πρέπει να τον τρελάνετε στη σκόπη. Γιώτα. Είδες που δεν πίστευες. Και τώρα δρόμο, μη στο διαβάσεις και τα υπόλοιπα. Ρε παιδιά, τι πάθαμε. Τι να έγινε άραγε αυτός ο ευλογημένος Σεβερφίδης? Να προχωράει άραγε το τείχος. Αλήθεια, αυτό είναι
άλλο για μας. Ναι, αλλά δεν θα αφήσετε καμία συμφωνία άμα δεν σας πάρω στο σκήτρο της εξουσίας. Και φυσικά τη Βασίλα και η γυναίκα σου. Ποια είναι πάλι αυτή? Το ξέρει τη Βασίλια, μα πού στην. Αυτή είναι η γραμματέα σου. Αυτή θα κάνει όλα. Ακόμα και το κεραλό, αυτή το κουβαλάει. Είναι και εσύ. Γιατί να μην σε θέλει μια χαρά γεροντάκι. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω, να κάνεις ό,τι σας είπα και καλά στέφανε. Να είσαι καλά Προμηθέα, δεν θα ξεχάσουμε ποτέ αυτό που κάνεις για μας. Μόνο το ξεχάσεις, αλλά δεν πειράζει. Αυτή λοιπόν είναι ένα φίλο του υγεία. Εμείς είμαστε την πρόσωπη του Διακή για μια συμφωνία. Αχ, Ιατλή μου, πολύ κουραστικό αυτό το ταξίδι για την ηλικία μου. Λέω να πάω να έξω. Δεν μου λες πως η δόνα, τις πείσουμε γεύμα, πότε λες να γίνεται, πριν ή μετά τη συνομιλία. Να πάμε να κοιμηθούμε όσα μάτια. Μας είπε να μια αποστολή, δεν είναι σαν αγκολτούλα. Πρέπει να υποστηρίξουμε τα συμφέροντα των θεών. Εγώ θείο Πεσιδόνα λέω να βρούμε τους πιστέτερα να τον πλακώσουμε να τελειώνουμε. Ρε άνια λέει, για να κάνουμε ειρήνη μας έστρα, μην για να πλακώσουμε. Μας βρήκανε. Πώς θα γίνει ειρήνη να τους πλακώσουμε πρώτα. Thank you.
νηφίθεοι τα βρήκανε και ήρθανε κοντά τους, μαζί τους να γλεντήσουνε σαν να ήταν παιδιά τους. Έτσι λοιπόν τελείωσε το γλέντι στους εθέρες και ο Πιστέτερος με τα πουλιά ζήσαν λαμπρές ημέρες.